Γεια χαρά! Ονομάζομαι Γιάννης Καμαριανάκης, ασχολούμαι με το υποβρύχιο ψάρεμα, την αυτόνομη κατάδυση και είμαι και εκπαιδευτής ελεύθερης κατάδυσης. Στο βίντεο αυτό θα δούμε το ψαροντούφεκο της Sommer Cayman Cave Sport στο μήκος των 65 εκατοστών. Το ψαροντούφεκο Cayman στην έκδοση Cave Sport κυκλοφορεί σε μικρά μεγέθη. Είναι ένα ψαροντούφεκο που, όπως βλέπετε και εσείς, είναι σχεδιασμένο και έχει μία κατεύθυνση προς συγκεκριμένου είδους ψάρεμα. Για να το περιγράψουμε λίγο, θα έλεγα ότι τα ψάρια τα οποία θα κυνηγήσουμε με αυτό το ψαροντούφεκο θα τα βρούμε μέσα σε τρύπα, θα τα βρούμε σε προθαλάμι, πιθανότατα να κάθονται στην άμμο. Είναι ψάρια σχετικά στατικά, όπως το μπαρμπούνι, η σκορπίνα, η δράκαινα, όπως ένας αργός μέσα σε μια τρύπα, ένα μελανούρι, ένα κεφαλόπουλο το οποίο έχει μπει στην τρύπα για να προστατευτεί και παρόμοια ψάρια. Οπότε αυτό που θέλουμε από ένα όπλο είναι η σιγουριά που θα μας δώσει μια τετράενα. Δεν θέλουμε μεγάλη δύναμη, θέλουμε μικρό και ευέλικτο μέγεθος και θέλουμε... Τι άλλο θέλουμε? Τίποτα. Δεν θέλουμε κάτι άλλο. Αυτά θέλουμε. Η τετράενα λοιπόν θα μας δώσει την σιγουριά, ας το πούμε, της βολής. Σε αυτές τις περιπτώσεις που ανέφερα, η βέργα ταητής δεν είναι τόσο αποτελεσματική όταν τα ψάρια δεν είναι μεγάλα, όταν τα ψάρια είναι νευρικά, όταν θα πρέπει το σώμα μας ή το χέρι μας να έχει κάποια γωνία τέτοια η οποία δεν θα μας δώσει ούτε γρήγορη διόρθωση αλλά ούτε και σωστή 100% ας το πούμε στόχευση. Μία τετράενα έρχεται να μας βοηθήσει ώστε να αποφύγουμε τέτοια λάθη. Να περιγράψουμε λίγο το όπλο, το οποίο διαθέτει κλειστή κεφαλή, η οποία δέχεται ένα ζευγάρι βιδωτά λάστιχα και έχει και μια τρύπα στην περίπτωση που θέλουμε να περάσουμε ένα δεύτερο περαστό λάστιχο. Ωραία κεφαλή, λιτή, μαζεμένη. Έχει από το κάτω μέρος ένα σειρματάκι το οποίο χρησιμοποιείται σαν οδηγό σκοινιού. Στην περίπτωση που θέλουμε να βάλουμε μουλινέ θα περνάει το σκοινί από αυτό το μεταλλικό σειρματάκι. Έχει άλλες τρύπες τις οποίες μπορούμε να κλιπάρουμε την μπετονιά και να πω εδώ ότι το όπλο έρχεται έτοιμο κλιπαρισμένο με μπετονιά, με λεπτή ωραία μπετονιά, οπότε είναι έτοιμο να το πάμε για ψάρεμα. Στη συνέχεια βλέπουμε το σωλήνα, ο οποίος είναι ένας απλός σωλήνας αλουμινίου 28 χιλιοστών εξωτερικά, σε μαύρο χρώμα. Δεν διαθέτει οδηγό για τη βέργα, το οποίο θα έλεγα ότι δεν είναι απαραίτητο, ειδικά σε αυτό το μήκος. Στη συνέχεια θα δούμε εδώ πέρα τον πλαστικό οδηγό, ο οποίος είναι στη θέση που ακουμπάει ο σωλήνας με την λαβή, και να πούμε ότι ο σωλήνας, αυτό το μήκος των 65 εκατοστών, έχει μήκος 58 εκατοστά. Τα 65 δεν αντιστοιχούν στο μήκος του σωλήνα, αλλά αντιστοιχούν στο μήκος όπλησης, δηλαδή από την εγκοπή της βέργας μέχρι και το σημείο που βιδώνουν τα λάστιχα είναι 65 εκατοστά. Σε αυτή τη λογική προφανώς μας αναφέρει το όπλο 65 σαν μοντέλο. Να τελειώσουμε με τον οδηγό. Διαθέτει και ένα πλευρικό πτερίγιο το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε σαν εκτροπέα της μπετονιάς για να βγει από τη μέση της βέργας την ώρα που οπλίζουμε. Βλέπουμε λοιπόν τη λαβή στη συνέχεια, κυρίως πλαστικά τα μέρη που την αποτελούν, η σκανδάλη. Βλέπουμε μέσα έχει προφανώς η σκανδάλη μεταλλικά μέρη και έχει και μεταλλική πλαϊνή σχοινοπιάστρα. Στο δεξί μέρος της λαβής βλέπουμε την ασφάλεια, η οποία μπαίνει και βγαίνει με το δείκτη του δεξιόχειρα. Η χούφτα είναι αμφιδέξια. Έχω την αίσθηση ότι υπάρχει διαμορφωμένη χούφτα για αυτή τη λαβή, ωστόσο δεν ξέρω αν έχει νόημα σε τόσο μικρό όπλο μια διαμορφωμένη χούφτα. Έχει στο πίσω μέρος της ένα πλαστικό τακούνι για να μας βοηθήσει στην όπληση, το οποίο τακούνι με έναν μεταλλικό πύρο που βλέπουμε εδώ πέρα μπορεί να βγει. Θα πρέπει να το ξαναβάλουμε, γιατί προφανώς αυτός ο πύρος κρατάει όλη την κασέτα της σκανδάλης. Ωραία λαβή, στο κάτω μέρος έχει και ένα μεγάλο πλαστικό κρίκο, ο οποίος θα βοηθήσει να ασφαλίσουμε το όπλο στη σημαδούρα, με το σκοινί της σημαδούρας. Στη συνέχεια βλέπουμε τη βέργα, η οποία βέργα είναι 6,5 χιλιοστών, έχει μήκος 80 εκατοστά, έχει εγκοπές και στο μπροστινό της μέρος έχει
σπήρωμα, πάνω στο οποίο σπήρωμα βλέπουμε την τετράενα αυτή της Homer. Μια σχετικά ελαφριά τετράενα, με την οποία θα πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί όταν θα είμαστε κοντά στο βράχο και το ψάρι δηλαδή θα είναι κοντά στο βράχο, θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Αυτή θα έλεγα σαν τετράενα είναι πιο πολύ για να χτυπήσουμε κάποιο μπαρμπούνι στην αμμουδιά. Ένα ωραίο χαρακτηριστικό που έχει αυτή η τετράενα είναι στο κάτω της μέρος ή στο πάνω της, ανάλογα πώς θα τη βάλουμε. Έχει μία βιδούλα και γι' αυτό μας δίνει και το Allen μέσα στη συσκευασία για να μπορέσουμε να ρυθμίσουμε αυτή τη βιδούλα. Όταν εδώ πέρα σφίξω την τετράενα πάνω στην βέργα με το σπήρωμα, τερματίζει, ας το πούμε, σε αυτή την γωνία. Να σας τη δείξω τη γωνία, να την καταλάβετε. Είναι σε 45 περίπου μοίρες. Εμένα δεν θα μου άρεσε αυτή η γωνία στο όπλο. Θα ήθελα ή να είναι ακριβώς παράλληλη με την κεφαλή και όλο μου το σύστημα, ή θα με εξυπηρετούσε πιθανόν να είναι τελείως κάθετη με όλο το σύστημα. Αυτή η βίδα λοιπόν με βοηθάει να επιτύχω αυτό, δηλαδή να σταθεροποιήσω στο σημείο που εγώ προτιμώ την τετράενα, και όπως καταλαβαίνετε δεν υπάρχει πρόβλημα αφού είναι σχεδόν βιδωμένοι όλοι. Οπότε εδώ πέρα, αφού βλέπω το σημείο που με εξυπηρετεί, θα έρθω να βιδώσω το αλενάκι και με αυτή τη βιδούλα να σταθεροποιήσω την τετράενα σε αυτό το σημείο. Οπότε το όπλο μου είναι ακριβώς στο σημείο που μου αρέσει και θέλω να χρησιμοποιώ για να στοχεύω καλά. Τα λάστιχα του όπλου είναι 16 χιλιοστών βιδωτά και έχουν μήκος γύρω στα 18 εκατοστά. Είναι σχετικά μεγάλα λάστιχα για ένα όπλο με σωλήνα 58 εκατοστών, οπότε θα μπορέσουμε να πούμε ότι η αντιστοιχεία, δηλαδή σε ένα συμβατικό 75, τα λάστιχα είναι γύρω στα 20 εκατοστά, αυτό με τα 18 ας το πούμε είναι λίγο παραπάνω από ένα συμβατικό 70, κάπως έτσι να κάνουμε την αντιστοιχεία, που σημαίνει ότι είναι δυνατό όπλο, δηλαδή θα μας δώσει μια δυνατή βολή για το μήκος του, ωστόσο δεν είναι απαραίτητο πάντα, ειδικά όταν χτυπάμε μέσα σε βράχια, δεν είναι η δύναμη κάτι που θέλουμε, πιο πολύ θέλουμε την ακρίβεια και την ευελιξία. Οπότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε άνετα και την πρώτη σκάλα, όμως έχουμε και τη δύναμη που πιθανότατα μας χρειαστεί σε κάποια περίπτωση. Αν θα άλλαζα κάτι στο όπλο, θα άλλαζα την καμπάνα, η οποία όμως καμπάνα δεν είναι κακή, γρήγορη καμπάνα, αθόρυβη σχετικά καμπάνα. Πω για αυτές τις καμπάνες τις σειρμάτινες ότι το μειονέκτημά τους είναι κατά την όπληση και στην περίπτωση που οπλίζοντας ανοίγουμε τα χέρια μας, εκεί συνήθως τραυματίζουμε και σπάμε την καμπάνα. Καλό είναι να οπλίζουμε κρατώντας τα χέρια μας ενωμένα, ώστε η γωνία που έχει η καμπάνα να μην ανοίγει και να μην της κάνει ζημιά. Όπως είπα και πριν, θα βάζα μια πιο κοντή καμπάνα και πιθανόν να βάζα και λίγο πιο μακριά λάστιχα, δηλαδή να εκμεταλλευόμουν 2 εκατοστά μεγαλύτερα λάστιχα και 2 εκατοστά μικρότερη καμπάνα. Ξαναλέω, στην περίπτωση που θέλω σε κάποια στιγμή να έχω λίγο παραπάνω δύναμη και για την περίπτωση που ας πούμε ότι κάτι θα άλλαζα. Δεν είναι απαραίτητο, ούτε θα έλεγα ότι το προτείνω. Αυτό είναι λοιπόν το Cayman Cave Sport της Homer στα 65 εκατοστά. Ένα ωραίο όπλο, ιδανικό για το κυνήγι στα ρηχά νερά, στην παράκτια ζώνη, για να ξεκινήσει κάποιος το ψάρεμά του. Είναι μια ωραία τεχνική να ξεκινά στα ρηχά πρωί-πρωί, να πιάνεις τα πρώτα σου ψάρια και στην περίπτωση που θέλεις μετά να βγεις και λίγο πιο βαθιά, αλλάζεις όπλο και συνεχίζεις πιο βαθιά. Ένα ωραίο όπλο για αυτή τη δουλειά, ειδικά η τετράενα, η οποία μπορώ να πω είναι λίγο παρεξηγημένη στις μέρες μας. Δεν θεωρείται ας πούμε τόσο αθλητικό ψάρεμα η χρήση της τετράενας και όμως εγώ πιστεύω ότι εκτός το ότι είναι απολαυστικό το ψάρεμα με τετράενα, θεωρώ ότι είναι και αποδοτικό. Να πούμε ότι η προτινόμενη τιμή του όπλου στο τιμοκατάλογο του 2023 είναι στα 172 ευρώ. Δεν είναι οικονομικό όπλο σίγουρα, ωστόσο η ανοξίδωτη βέργα που μας δίνει, ο ανάποδος μηχανισμός, η τετράενα, η ωραία τετράενα, το ότι είναι ένα όπλο ιταλικής κατασκευής και το ότι μας έρχεται έτοιμο στημένο για ψάρεμα, είναι κάποια χαρακτηριστικά τα οποία δικαιολογούν, ας το πούμε, την τιμή του. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να είστε καλά.